Τις επόμενες μέρες λοιπόν αναμένουμε να έχουμε εξελίξεις και σε αυτό. Πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα, μιας και θα μιλήσουμε πραγματικά για την άσφαλτο του αίματος και του θανάτου, ένα σημείο στην ευρύτερη περιοχή του Εύρου που έχει γίνει ταφόπλακα, έχει μετατραπεί σε ταφόπλακα για πάρα πολλές ψυχές. Ο Θανάσης Τσολάκης είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή για να μας μεταφέρει την είδηση ενός ακόμη θανατηφόρου τροχαίου ατυχήματος. Έλενα, καλησπέρα. Ακριβώς έτσι όπως το είπες, δυστυχώς ακόμη ένα τροχαίο δυστύχημα καταγράφεται στο συγκεκριμένο αυτό κάθε βάρτονα, στο ύψος του Σοφικού αυτή τη φορά, δηλαδή λίγο πριν το Δημότυπο, λίγο έξω από το Δημότυπο. Δύο αυτοκίνητα συγκρούστηκαν με τοπικά, με αποτέλεσμα ο οδηγός του ενός, ηλικίας 62 ετών, να τραυματιστεί θανάσιμα και να μεταφερθεί στο νοσοκομείο νεκρός. Ο οδηγός του άλλου αυτοκινήτου είναι καλά στην υγεία του σχετικά, δουλεύεται βέβαια στο νοσοκομείο. Παρ' όλα αυτά η κατάστασή του δεν εμπνέει ανησυχία. Σύμφωνα τώρα με μαρτυρίες κάποιων αυτοκτών μαρτύρων, Έλενα, τα αυτοκίνητα δεν έτρεχαν. Είναι μια πληροφορία που βλέπετε πριν στις δημοσιότητες τώρα. Λέγεται λοιπόν ότι τα αυτοκίνητα δεν είχαν μεγάλη ταχύτητα, ούτε το ένα ούτε το άλλο. Παρ' όλα αυτά, βέβαια, η τροχέα Ορεσιάδος εξετάζει τις συνθήκες κάτω από τις οποίες έγινε το δυστύχημα. Να πούμε επίσης ότι ο οδηγός του αυτοκινήτου, ο οποίος κατέληξε, ήταν οδηγός του αυτοκινήτου με γερμανικές συνοπίδες, ενώ ο οδηγός του έτερου αυτοκινήτου είναι αστυνομικός, αλλά όπως είπαμε, είναι καλά στην υγεία του. Να θυμίσουμε επίσης, θα λέμε, ότι πριν από μερικές ημέρες, νομίζω σε λιγότερο από 10, ακόμη ένας άνθρωπος έχασε τη ζωή του. Λίγο νοτιότερα από το συγκεκριμένο σημείο, πάλι δηλαδή περίπου στην Κίνα το δρόμο, καθώς γυρνούσε από Αθήνα, ένας ευρύτης στην καταγωγή, γυρνούσε από Αθήνα και στο συγκεκριμένο σημείο εκεί προσέγγισε σε δέντρο με αποτέλεσμα να χάσει αυτό στη ζωή του και να τραυματιστεί σοβαρά και στην επιβάτη του. Γενικά τα δυσήματα ή τα δυστυχήματα μάλλον, νομίζω ότι δεν μπορούμε να τα μετρήσουμε, Έλενα, σε εκείνο το σημείο. Και η κατάσταση πρέπει πλέον να απασχολήσει πολύ σοβαρά όσους έχουν μια στοιχειώδη συμμετοχή σε αυτό που λέμε κοινά, σε αυτό που λέμε πολιτική. Γιατί μιλάμε για πάρα πολλά χρόνια, Θανάση, έτσι, αυτή η κολόνια κρατάει μιλάμε χρόνια. Ακριβώς. Μιλάμε για πάρα πολλά χρόνια και για πάρα πολλές ζωές που έχουν χαθεί άδικα και ενδεχομένως αν ο δρόμος σε εκείνο το σημείο ήταν καλύτερος, πολλά από αυτά τα δυστυχήματα να είχαν αποφευθεί ή έστω να ήταν μια ελαφρύτερη μορφή. Αποδεδειγμένα τουλάχιστον σε συγκεκριμένα σημεία θα είχαν αποφευχθεί. Έτσι όπως είναι το τραγικό σημείο των Ψανθάδων, όπου έχουν γίνει και ανάλογες κινητοποιήσεις, είναι σημαντικά. Να πούμε βέβαια στον κόσμο, επειδή είναι παραμονή 15 Αυγούστου, Θανάση, όσοι είναι να κινηθούν με ιδιαίτερα μεγάλη προσοχή. Υπάρχουν και τα αυξημένα μέτρα της τροχέας, όπως τα ανακοινώνουν κάθε φορά. Οι άνθρωποι όμως είναι πολύ συγκεκριμένοι, είναι λίγοι, κάνουν υπεράνθρωπες προσπάθειες, δεν μπορούν να βρίσκονται σε κάθε σημείο και είναι και η ευθύνη του κάθε οδηγού να προσέχει, ειδικά αυτές τις μέρες που έχει πάρα πολύ μεγάλη κίνηση. Ακριβώς και πρέπει να οδηγούμε όλοι με σύνεση και μεγάλη προσοχή και ειδικά σε τέτοια σημεία που τουλάχιστον για μας τους ευρύτες είναι γνωστά πλέον. Δυστυχώς τα έχουμε οικειοποιηθεί αυτά τα σημεία. Τουλάχιστον αυτές τις μέρες θα έχουμε την προσοχή μας λίγο περισσότερο αυξημένη. Θανάση, να σε ευχαριστήσουμε θερμά για τον αλτικό σου ρεπορτάζ. Να αλλάξουμε τελείως θέμα και κλίμα. Περισσότεροι κατά 300.000 είναι οι δικαιούχοι του προγράμματος εναρμόνισης οικογενειακής επαγγελματικής ζωής, το οποίο χρηματοδοτείται από πόρους του ΕΣΠΑ και ουσιαστικά δίνει τη δυνατότητα των επιδοτούμενων θέσεων σε παιδικούς σταθμούς γονέων που έχουν αποδεδειγμένα μικρά εισοδήματα. Τα αποτελέσματα των αιτήσεων έδειξαν ότι 900.000 συνολικά οικογένειες έκαναν τις απαραίτητες ενέργειες ώστε να ενταχθούν στο πρόγραμμα, με το 1/3 εξ αυτών να μην μπορεί να απορροφηθεί.